Τέντα ή δεν ξέρω από ποιους πόρους δεν έχουμε να πληρώσουμε, ας πούμε, αύριο τους στο σύνολό της και βεβαίως και ο Δήμος Ηλιούπολης αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα. Αυτή είναι η υποχρηματοδότηση η οποία υπάρχει τον τελευταίο χρόνο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και παλιότερα βεβαίως η χρηματοδότηση δεν ήταν αυτή που εν πάση περιπτώσει χρειάζεται η τοπική αυτοδιοίκηση. Όμως είχε μπει κάποιο νερό στα βλάκι και μπορούσαμε, διεκδικώντας μεν πάντοτε περισσότερα, αλλά μπορούσαμε να διαχειριστούμε αυτά τα οικονομικά μας. Ξαφνικά, μετά τις εκλογές, μας προέκυψε το μνημόνιο, μας προέκυψε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η αφέμαξη των πόρων από την τοπική αυτοδιοίκηση έχει φτάσει. Χαμογελώ γιατί ο κ. Βελεσόπουλος αναμένει καρτερικός. Έχει φτάσει σήμερα σε ένα επίπεδο που είναι περίπου 500 εκατομμύρια για το σύνολο της αυτοδιοίκησης σε όλη την επικράτεια. Που είναι, έχουμε πάρει μέχρι σήμερα γύρω στα 350 εκατομμύρια λιγότερα χρήματα από τους ΚΑΠ. Έχουμε πάρει 400 εκατομμύρια λιγότερα από τη ΣΑΤΑ. Η ΣΑΤΑ έχει έρθει μόνο οι δύο πρώτες δόσεις, οι υπολείπονται άλλες δύο δόσεις, η οποία τελειώνει ο χρόνος και από ό,τι πληροφορούμαστε δεν θα τις πάρουμε. Και αυτά μειωμένα βέβαια κατά 30% σε σχέση με τα περσινά. Τώρα φτάνουμε εκεί που ξεκινήσαμε. Φτάνουμε και να αναγνώσουμε το επίπεδο κεντρικής διοίκησης και το τι θα μπορούσε να κάνει ώστε να δοθούν τα χρήματα στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης για να μπορέσουν να δουλέψουν. Τα χρήματα ο Υπουργός λέει ότι δεν υπάρχουν, ξεχάστε τα. Θα σας ακούω αμέσως, κύριε Βελεσόπουλε. Για τον κύριο Βελεσόπουλο, γιατί περιμένει. Κόψτε από παντού. Κόψτε από παντού και φορολογήστε για τους πολίτες σας. Μάλιστα. Δηλαδή, μας βάζει ενδιάμεσο φορομπηχτικό μηχανισμό για να μπορέσουμε. Και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Στην τοπική αυτοδιοίκηση για να μπορέσουμε να παράξουμε το έργο, ενώ είναι θεσμοθετημένοι οι πόροι τους οποίους πρέπει να πάρουμε. Λοιπόν, η έλευση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, κύριε Βελεσόπουλο, στη χώρα σημαίνει αυτόματα ότι υπάρχει οικονομική ανέχεια πλέον και στους Δήμους? Η έλευση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στη χώρα πρακτικά για την Ηλιούπολη, ξέρετε τι σημαίνει? Ότι ο κύριος Αναγνώστη και η ομάδα που διοικεί το Δήμο 4 χρόνια δεν μπόρεσαν όχι μόνο να αξιοποιήσουν 1 ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εάν πράγματι λέει ο κύριος Αναγνώστου ότι απόλεσαν πόρους από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους, θα δούμε αν εκτίθεμε ή όχι. Ακούστε λοιπόν εδώ με στοιχεία, γιατί εγώ μιλώ πάντα με στοιχεία. Με απευθείας αναθέσεις, παράνομα, με εντέλεστε των αντιδημάρχων του κυρίου Αναγνώστου, και αυτά είναι στη διάθεσή σας να τα δει όλος ο κόσμος, απόλεσαν μόνο 13 εκατομμύρια ευρώ από το Περιφερειακό Επιχειρησιακό Πρόγραμμα, το υποπρόγραμμα αναπλάσης αστικών περιοχών, γιατί προς τιμή του ο τότε Υπουργός, ο κύριος Σουφλιάς, απέρριψε τη μελετοκατασκευή για το μεγάλο έργο των αναπλάσεων της πόλης. Πρώτον, εάν έρθετε στην Ηλιούπολη αυτή τη στιγμή, θα δείτε μια πόλη η οποία έχει τριτοκοσμικά χαρακτηριστικά. Η πραγματικότητα μάλλον που βλέπει ο κύριος Αναγνώστη είναι εικονική. Η καθαριότητα δεν υπάρχει. Αυτή τη στιγμή ξυλώνονται, επιτρέψτε μου γιατί είναι σημαντικό, μας ακούνε και μας βλέπουν οι Ηλιουπολίτες. Αυτή τη στιγμή ξυλώνονται πλατείες, τα Κανάρια, στην πλατεία Ανεξαρτησίας, εγκαταλελειμμένες, για να δείξει ο κύριος Αναγνώστη 20 μέρες πριν τις δημοτικές εκλογές έργο. Όλοι είναι αγανακτισμένοι. Και κλείνω. Βάλετε πολλά θέματα στο τραπέζι να απαντήσει ο κύριος Αναγνώστη. Γιατί το θέμα λοιπόν στην πόλη δεν είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είναι πώς αξιοποιούμε τους πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς αξιοποιούμε τις επενδύσεις που έχουμε στα χέρια μας. Όχι μόνο δεν τις αξιοποιούμε, τις χάνουμε, και επειδή δεν μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε, καταστρέφουμε και την πόλη. Και είμαι στη διάθεση και τη δική σας και του κυρίου Αναγνώστου αυτή τη στιγμή να παρουσιάσω και στοιχεία τα οποία είναι στοιχεία απώλειας εκατομμυρίων ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και βέβαια αποτέλεσμα ήταν να ξυλωθεί και σε μια νύχτα η Διευθύντρια Τεχνικών Υπηρεσιών, η κυρία Βελώνα, μιλάω με ονοματεπώνυμα, και βέβαια με βάση τα οικονομικά στοιχεία του Δήμου, ότι έχουν ένα έλλειμμα αυτή τη στιγμή με δικά του στοιχεία ύψους 7 εκατομμυρίων ευρώ, όπου βέβαια η νέα Δημοτική Αρχή θα παραλάβει 8 εκατομμύρια ευρώ έλλειμμα. Μάλιστα. Αυτό είναι το πρόβλημα της πόλης. Γιατί έβαλε πολλά θέματα στο τραπέζι ο κ. Βελεσόπουλος και του είπα να μην βιάζεται και εκτίθεται, γιατί αυτά τα λέει και στις πλατείες, αλλά εκεί δεν έχει τον αντίλογο. Ναι, όμως να κρατήσουμε έναν πολιτικό πολιτισμό. Δεν σας διέκοψα, θα με ακούσετε με πολύ προσοχή. Με πολύ προσοχή, με στη διάθεσή σας, αλλά να κρατήσετε τον πολιτικό πολιτισμό που αρμόζει στην πόλη μας. Εσείς να τον κρατήσετε. Μην προσβάλλετε τους Ηλιουπολίτες και τις Ηλιουπολίτες με τον τρόπο που μιλάτε. Θα απαντήσω με στοιχεία εγώ πλέον. Γιατί ο κ. Βελεσόπουλος. Και θα τα δείξουμε και στους Ηλιουπολίτες αυτά. Όταν ανέλαβα το Δήμο το 2007, βρήκα ένα έλλειμμα το οποίο το έχουμε παρουσιάσει και τον πρώτο χρόνο στο Δημοτικό Συμβούλιο και στους απολογισμούς που είχαμε, περίπου 8 εκατομμύρια ευρώ.
Βεβαίως με το νοικοκύρεμα το οποίο κάναμε στο Δήμο, σήμερα το έλλειμμα αυτό υπολογίζουμε, είναι 3,5 εκατομμύρια τώρα που μιλάμε, υπολογίζουμε στο τέλος του χρόνου θα φτάσει στα 4,5 εκατομμύρια. Έχετε στοιχεία γι' αυτό? Σας παρακαλώ κύριε Βαλασόπουλε, επιτρέψτε μου, βεβαίως έχω στοιχεία. Τους απολογισμούς του Δήμου, έχω τους απολογισμούς του Δήμου. Θα τους δείξουμε στον κόσμο. Εδώ είναι. Κύριε Βαλασόπουλε, δεν μπορούμε να μιλάμε χωρίς στοιχεία όπως το λαό της Ηλιούπολης. Πέστε μας τα στοιχεία σας. Έχουμε και τους απολογισμούς και τους προϋπολογισμούς. Δεν ήξερα ότι θα πρέπει να σας φέρω τα στοιχεία αυτά σήμερα. Βεβαίως είναι δημοσιοποιημένα στοιχεία. Εσείς αυτά τα στοιχεία τα οποία λέτε, φαντάζομαι υπάρχουν στα ισολογισμό. Υπάρχουν, είναι αποφάσεις Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν είναι έτσι, κύριε Βαλασόπουλε? Δεν υπάρχουν στον ισολογισμό? Το έλλειμμα του Δήμου απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου. Έχετε τον ισολογισμό? Βεβαίως. Και είναι στη διάθεση. Ορίστε, κύριε. Δέστε να δείτε τις δαπάνες που έχετε. Τι λέει ο ισολογισμός του Δήμου? Διαβάστε τα καλά. Εγώ ξέρω να τα διαβάσω. Διαβάστε τα να δείτε. Για να μην πάμε πάλι σε αυτό το 7 εκατομμύρια έλλειμμα έχει ο Δήμος. Με στοιχεία. Και να σας πω και κάτι. Εμείς έχουμε προχωρήσει και σε μεγάλη. Να τη διαβάστε. Να σας δώσω και τα στοιχεία του εργατικού κόστους και των επενδυτικών δαπανών. Κάντε μου μια χάρη. Επιτρέψτε μου να σας απαντήσω. Θα σας πω εγώ το ερώτημα, γιατί είναι σημαντικό του κ. Βαλασόπουλου, να απαντήσετε και σε αυτό, κύριε Αναγνώστη. Υπάρχουν κάποια προγράμματα τα οποία χάθηκαν? Αυτό θέλω να απαντήσω. Δώστε μου την ευκαιρία. Όταν λοιπόν αναλάβαμε το Δήμο, ο Δήμος Ηλιούπολης βρισκόταν στην 793 θέση σε απορρόφηση ευρωπαϊκών προγραμμάτων σε 1.034 δήμους στην επικράτεια. Ένας από τους μεγαλύτερους δήμους της επικράτειας. Τι κάναμε? Στήσαμε και οργανώσαμε γραφείο ευρωπαϊκών προγραμμάτων με συνεργάτες καθόλου άξιους και ικανούς, οι οποίοι μπορέσανε και προχωρήσανε τα ευρωπαϊκά μας προγράμματα και έχουμε. Καταρχάς, φτιάξαμε επιχειρησιακό πρόγραμμα και ήμασταν ο 17ος δημόσιος φορέας σε όλη την επικράτεια που στήσαμε πήραμε διαχειριστική επάρκεια και στήσαμε το επιχειρησιακό μας πρόγραμμα σε όλη την Ελλάδα. Το πόρταλ του Δήμου, η πρόσκληση 114 με 300.000 ευρώ χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το GIS, η πρόσκληση 148 που έχουν υλοποιηθεί αυτά τα προγράμματα, 600.000 ευρώ, ένταξη που λειτουργούν. Το ασύρματο ίντερνετ, πρόσκληση 192 με 250.000 ευρώ, ένταξη στα ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχουμε εντάξει στο ΕΣΠΑ την πράσινη ανάπτυξη, την πράσινη ζωή στην πόλη, ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκίνησε πέρυσι και πέρυσι το εντάξαμε, της τάξης των 2 εκατομμυρίων ευρώ, που ήδη έχει ξεκινήσει και βεβαίως προξενεί εντύπωση αυτό που είπε προηγουμένως ο κ. Βαλασόπουλος. Η εικόνα παρουσιάζει τριτοκοσμική εικόνα, γιατί σκάβονται και γίνονται έργα. Δηλαδή, όταν ξεκινάει η προεκλογική περίοδο, πρέπει να σταματήσουν τα έργα στην πόλη. Αυτό είναι μια πρωτόγνωρη αντίληψη. Να μην γίνονται μόνο στην προεκλογική περίοδο, λέει ο κόσμος. Που φανταστείτε ο αυτοδιοικητικός, ο οποίος διεκδικεί αύριο να διοικήσει αυτό το Δήμο, λέει ότι εγώ όταν πλησιάζουν οι εκλογές θα σταματάω τα έργα. Όχι, τα κάνω προηγούμενα, τα προγραμματίζω και τα απορροφώ τα χρήματα νωρίτερα. Η πράσινη ζωή στην πόλη καθυστέρησε, όχι με ευθύνη δική μας. Από πέρυσι το έχουμε εντάξει το πρόγραμμα. Από γραφειοκρατικές διαδικασίες οι οποίες προήλθαν από τη σημερινή κυβέρνηση. Τα ευρωπαϊκά χρήματα έχουν προθεσμίες που πρέπει να απορροφηθούν. Εμείς λοιπόν τρέξαμε το πρόγραμμα και ήδη υλοποιείται αυτή τη στιγμή μια μεγάλη αστική ανάπλαση που αφορά 3 πλατείες της πόλης μας, ένα χώρο αθλητικών εγκαταστάσεων και ένα σχολείο της πόλης μας της τάξης των 2 εκατομμυρίων ευρώ, λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Και ήδη έχουμε ετοιμάσει την επόμενη πρόσκληση που είχε ενταχθεί και αυτή, ένας πρωτότυπος βιοκλιματικός σταθμός, ο οποίος δεν μπόρεσε να εντάχθηκε, αλλά η καινούργια κυβέρνηση τον απένταξε και τώρα τον ξαναυποβάλλουμε για επανένταξη. Αυτό που λέει ο κύριος Βαλασόπουλος, επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Γιατί εκτόξευσε μια πολύ βαριά κατηγορία. Καθόλου, είναι γραφτά εδώ. Θα τα διαβάσω, θα μου επιτρέψετε. Εμείς είμαστε έτοιμοι. Είχαμε ετοιμάσει μια πολύ ωραία μελέτη για την ανάπλαση του ιστορικού κέντρου της πόλης της τάξης των 13 εκατομμυρίων ευρώ για να την εντάξουμε. Δεν άνοιξε η πρόσκληση αυτή. Ήταν να ανοίξει. Δεν άνοιξε και δεν υποβάλαμε καν. Είμαστε έτοιμοι να την υποβάλουμε την πρόταση. Βεβαίως, ο κύριος Βαλασόπουλος είναι μακριά από την Ηλιούπολη, δεν γνωρίζει τα θέματα και μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Ναι.
Θέλω δύο κουβέντες κάποιος, κύριε Βαλασόπουλε. Αμέσως. Απλώς να σας πω κάτι. Προσέξτε, προσέξτε. Βεβαίως, είναι πολύ επικίνδυνες αυτές οι κουβέντες. Πέρα από τη λάσπη ότι ο Βαλασόπουλος είναι μακριά από την Ηλιούπολη, δεν ακούσαμε καμία τεκμηρίωση. Ακούστε, 4 χρόνια έτσι τυχαία που διοικούν το Δήμο δεν απορρόφησαν ούτε 1 ευρώ. Γι' αυτό χάσανε και τα 13 εκατομμύρια και τα 2 εκατομμύρια. Κατέστρεψαν συστηματικά και έχασαν όλους τους πόρους της Ευρωπαϊκής. Το ξέρει η πόλη αυτό όλοι. Για την επόμενη ημέρα, να ξεκινήσω, κύριε Αναγνώστη, από σας θα ξεκινήσω για την επόμενη μέρα στους πολίτες της Ηλιούπολης. Γιατί να ψηφίσουν εσάς, κύριε Αναγνώστη? Πολύ απλά. Γιατί, κυρία Ζαρακέλη, ο σημερινός δήμαρχος, όταν ξεκίνησε την διοίκηση του Δήμου, υποσχέθηκε στους Ηλιουπολίτες ότι θα διοικήσει με σύνεση και με διαφάνεια. Αυτό το κάναμε και είμαι υπερήφανος γι' αυτό και μπορώ να κοιτάω τους συμπολίτες μου στα μάτια. Μπορεί στη διάρκεια της θητείας μου να γίνανε και λάθη, μην γίνανε όλα σωστά. Όμως αυτό το οποίο τους υποσχέθηκα, ότι θα προσπαθήσω να υλοποιήσω το προεκλογικό μου πρόγραμμα για το οποίο με ψηφίσαν. Και ότι όλη αυτή η διοίκηση θα περάσει μέσα από μια διαφανή διαδικασία, έγινε πράξη. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Βαλασόπουλε, το ίδιο ακριβώς ερώτημα, γιατί φτάνουμε προς το τέλος. Γιατί έχουμε σχέδιο, έχουμε όραμα, έχουμε πρόγραμμα. Με συγκεκριμένες προτάσεις και δράσεις. Πρώτον, άμεση οικονομική εξυγίανση του Δήμου. Δεύτερον, εφαρμογή του σχεδίου διοικητικής ανασυγκρότησης του Δήμου, γιατί ο Καλλικράτης φέρνει τεράστιες αρμοδιότητες στο Δήμο. Και τρίτον, προετοιμασία μελετών ώστε να μπορέσουμε, γιατί, κυρία Σαρακέλη, οι δημότες της Ηλιούπολης ψηφίζουν δημαρχιακή αρχή για 8 χρόνια, όχι για 3,5. Επειδή, όπως πολύ καλά ξέρετε, είναι 3,5 συν 5 χρόνια. Άρα λοιπόν πρέπει να ψηφίζουν αυτούς που έχουν σχέδιο για την πόλη. Μάλιστα. Θέλει δουλειά, μελέτες για να απορροφήσουμε χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τέλος, για να υλοποιήσουμε 2 μεγάλα οράματα της πόλης. Μια πόλη 150.000 κατοίκων δεν έχει πρωτοβάθμιο κέντρο υγείας, δεν έχει πολιτιστικό κέντρο. Έχουμε υποχρέωση να τα σχεδιάσουμε και να τα υλοποιήσουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, τον Δήμαρχο της Ηλιούπολης, τον κύριο Γιάννη Αναγνώστου. Καλή επιτυχία θα σας ευχηθώ. Ο κύριος Βασίλης Βαλασόπουλος, ευχαριστώ πολύ, υποψήφιος Δήμαρχος στην Ηλιούπολη. Καλή επιτυχία θα ευχηθώ και σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ.